αψαλάκωτος, κάνοντας πόρνιο πιο πλάκα την είχε δει τσάκαλος. Αφού όλα είναι θέμα μυαλού, κι άμα δεν το έχεις το επόμενο θύμα του ραψοδού θα γίνει σου. Κανονίζω πότε και πού να σου σερβίρω στο πιάτο σαν δεν φτάνει αλεπού. Για να τα πείτε κρεμαστάρια, εσύ με τα λαβαπάρια. Μοιάζετε με ανθρώπους, μα σκέφτεστε σαν μοσχάρια. Που υπάρχετε μόνο για να κρατάτε φανάρια, αφού γλυθώσατε τη γνώση και τη σκέψη στα πατάρια. Εγκεφαλικό τετάτε, είναι χτυπήματα διάνοιας με διάνοιας, εγκεφαλικά κύματα. Εγκεφαλικό τετάτε, στα 11 βήματα, με όπλο το μυαλό και σφαίρες στα επιχειρήματα. Εγκεφαλικό τετάτε, σημαίνει σκέψη ενάντια στη σκέψη, με όπλο την κάθε λέξη. Εγκεφαλικό τετάτε, σημαίνει ιδέα ενάντια στην ιδέα, με τα γιώτα κεφαλαία. Εγκεφαλικό τετάτε, σημαίνει άποψη ενάντια στην άποψη, κι ούτε λεπτό ανάπαυση. Εγκεφαλικό τετάτε, σημαίνει μάχη με ροφή, κι απαιτεί γερό μυαλό και στο μάχη. Είναι η χώρα που όποιος σκέφτεται μένει ανέπαφος, που η μαλακία τον φορά δεν βρίσκει έδαφος. Μένει στα πόδια της ως ο εγκέλαδος, και πριν μιλήσει γλώσσα μιλά πρώτα ο εγκέφαλος. Αν είσαι ένας από εμάς καλώς όρισες, αν όχι πάλι υπεύθυνα υπογράφω. Μέχρι να ξημερώσει θα βγες να μη με γνώριζες, τις αδυναμίες σου απ' έξω κι ανακατώ τα θα μαθώ. Φρόνισε τη σκέψη σου βεβαίως να στροφάρεις πιο γρήγορα, έχεις χρέος. Αν θέλεις να επιβιώσεις και να επιδιώξεις να εξοντώσεις το ροφή, αν είσαι τόσο θαραλέος, σίμωσε κοντά μου και δοκίμασε την τύχη σου. Κανένας δεν τα κατάφερε μέχρι τώρα, γιατί απλά βάζω κάθε άσα από το μανίκι σου και τον εξπενδονίζω εναντίον σου με φόρα. Αφού είστε όλοι παφλατάδες στα μικρόφωνα και επιδεικνύεται ταλέντα μα δεν κόβωνα. Ξυπνάτε κόσμο τότε το ταλέντο πάει στράφη, γιατί έχετε μυαλό μα δεν είναι μυαλό ξηράφι. Εγκεφαλικό τετάτε, είναι η σύγκρουση σκέψης με σκέψης στο τερέν και δεν είναι σύμπτωση. Εγκεφαλικό τετάτε, δίχως προσχήματα, με όπλο εμένα και σφαίρες εσάς που είστε βλήματα. Εγκεφαλικό τετάτε, σημαίνει σκέψη ενάντια στη σκέψη, με όπλο την κάθε λέξη. Εγκεφαλικό τετάτε, σημαίνει ιδέα ενάντια στην